χώρος, παιδιά, όπου είναι το ιατρείο σήμερα ήταν κάποτε χώρος άθλησης. Δηλαδή υπήρχε γήπεδο του Βόλεϊ όπου οι μεγάλοι άνθρωποι, όχι μόνο οι νέοι, αθλούνταν με το βόλεϊ. Παραχωρήθηκε ο χώρος κοινός και χτίστηκε το κτίριο που έχουμε σήμερα για να γίνει κοινοτικό συμβούλιο και ιατρείο. Είχαμε κάποτε ιατρός έρχεται από τον Πεδουλά, οπότε θυμούμε, ορισμένες ημέρες της. Μετά είχαμε νοσηλεύτρια η οποία ήταν καθημερινά εδώ στο χωριό, ήταν η Ειρήνη, όπως ξέρετε. Μετά είχαμε γιατρό, ήταν η κυρία Αντρούλα η Νικολάου. Ήταν η καθημερινή βάση και εκείνος ο καιρός ήταν ο καλύτερος καιρός για το ιατρείο μας, γιατί ξέραμε ότι είχαμε γιατρό στο χωριό και όποτε χρειάζεται εξυπηρέτα μας. Σήμερα υπάρχει πρόβλημα. Έχουμε νοσηλευτή καθημερινά, αλλά επειδή είμαστε απομακρυσμένοι, έχουμε τον γιατρό μας 2 φορές την εβδομάδα, Δευτέρα και Πέμπτη. Έχουμε ζητήσει πολλές φορές ότι ο ιατρός εδώ πρέπει να είναι μονίμου βάσεως για να μπορούμε να εξυπηρετεί ο κόσμος. Το ευχάριστο όμως είναι ότι καταφέραμε να έχουμε κέντρο ασθενοφόρων και να εδρεύει στο μοναστήριο που κατά κάποιον τρόπο εξυπηρετεί μας όταν έχουμε κάποιον άρρωστο, εξυπηρετεί μας πάρα πολύ. Έστω και έτσι όμως ζητούμε όμως συνέχεια να έχουμε κάποιο γιατρό εδώ πάνω συνέχεια.